Επειδή εσείς έχετε σπουδάσει φυσική, αν δεν κάνω λάθος, έχετε φτάσει μέχρι το τελευταίο έτος, έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν έχετε πάρει πτυχίο. Είμαι ηλεκτρονικός μηχανικός ΑΡΕΦ και σπουδές φυσικές επιστήμες. Είμαι ηλεκτρονικός μηχανικός ΑΡΕΦ και σπουδές φυσικές επιστήμες. Επειδή εσείς έχετε σπουδάσει φυσική, αν δεν κάνω λάθος, έχετε φτάσει μέχρι το τελευταίο έτος, έτσι δεν είναι? Ναι. Δεν έχετε πάρει πτυχίο. Είμαι Ωραία. Έχετε σπουδάσει πόσα χρόνια στο Πανεπιστήμιο? 4. Και ήσταν και αριστούχος από ό,τι ξέρω. εντάξει, 9 και 3 τέτα. Τώρα, όσο εξελίσσεται η διαδικασία μέσα και προσδίδει και καίγεται αυτό το πράγμα, εάν το ζυγίσουμε, ενώ ζυγίζει 1 κιλό πριν το βάλουμε μέσα, μετά από 2 μέρες θα ζυγίζει 900 γραμμάρια. Θα αρχίσει να χάνει βάρος το υλικό αυτό. Αυτό από την επιστήμη προβλέπεται. Εάν πάρουμε ένα ξύλο... Το υπόλοιπο βάρος πού πηγαίνει, δεν μας είπατε. Θα σας πω, μετατρέπεται σε ενέργεια ηλεκτρική. Όχι, αυτό δεν είναι δυνατό. 100 γραμμάρια μετατρέπονται σε ενέργεια. Σας το λέω εγώ τι είναι δυνατόν. Αποκλείεται αυτό που λέτε. Μου επιτρέπετε, κύριε Θεοφίλου? Τότε το ουράνιο δεν χρειάζεται αυτό. Να σας πω, μισό λεπτό. Όχι, ακούστε, όχι, δεν είπα ότι δεν χρειάζεται. Δεν χάνει. Το συγκεκριμένο, όταν πάρουμε ένα κούτσουρο, ένα ξύλο και το βάλουμε και ζυγίζει πριν το ρίξουμε στη φωτιά 5 κιλά. Ναι. Η στάχτη που θα μείνει θα είναι 5 κιλά. Όχι, αλλά αν τηρήσει και το διοξείδιο του άνθρακος. Αν πάρεις και τα αέρια, αν πάρεις και τα αέρια, όλα τα υλικά του Θεοφίλου. Θα τελειώσει λίγο. Ένα λεπτό, είναι δυνατόν να... Λοιπόν, δεν μπορεί να συνοηθείτε έτσι επιστημονικά. Πού πάει αυτό που καίγεται? Μετατρέπεται όπως του ξύλου το βάρος. Μετατρέπεται σε θερμική ενέργεια προς τα έξω. Η ενεργειακή πυκνότητα του ξύλου, όταν ζυγίζει 10 κιλά και το ρίξουμε στο τζάκι μας, η στάχτη που θα παραμείνει θα ζυγίζει κάποια γραμμάρια. Ναι, αλλά άμα πάρεις και το διοξείδιο του άνθρακος και τα άλλα αέρια. Και από εκεί έχουμε και από διοξείδιο του άνθρακα, του άνθρακος, κύριε Θεοφίλου. Όταν τα πάρετε όλα μαζί, δεν έχεις απώλεια. Να το πω διαφορετικά, κύριε Θεοφίλου. Είναι μηδαμινή απώλεια. Μόνο στις πολύ μεγάλες ταχύτητες έχουμε αλλαγή. Όπως είναι στις σχάσεις κλπ. Εδώ δεν έχουμε καμιά αλλαγή που οφείλεται σε έλλειψη μάζας. Επιτρέψτε μου, κύριε Θεοφίλου. Δεν έχεις έλλειψη μάζας. Μου επιτρέπετε? Έτσι. Εάν πάρουμε 10 λίτρα βενζίνη που θα βάλουμε στο αυτοκίνητο. Ναι. Όταν κάνουμε με το αυτοκίνητο 100 χιλιόμετρα, ενώ είναι 10 λίτρα η βενζίνη που θα μείνει, η βενζίνη μετά θα παραμείνει μέσα στο ρεζερβουάρ για να τη ζυγίσουμε σε λίτρα, σε κιλά. Πού πήγε το βάρος της? Έχουμε το Μα διοξείδιο του μετατράπηκε, άνθρακος. κύριε Θεοφίλου μου, μετατράπηκε. Μετατράπηκε σε ενέργεια. Ναι, αλλάζει μορφή. Το ποσό, κύριε ζωγράφο, να είμαστε λίγο... Όχι, να σας πω κάτι. Το ποσό της μάζας, είτε πάρετε το ξύλο, είτε πάρετε τη βενζίνη από το αυτοκίνητο, το οποίο μετατρέπεται σε ενέργεια για να μετακινηθεί για 100 χιλιόμετρα ή να ζεστάνει ένα σπίτι, είναι απειροελάχιστο. Το ποσό της μάζας είναι απειροελάχιστο. Δεν είναι καν μετρήσιμο. Εκατομμυριωστά του εκατομμυριωστού του εκατομμυριστού του γραμμαρίου. Ακούστε. Ναι. Πέστε μου μία μορφή ύλης που να καίγεται και το βάρος της να παραμένει το ίδιο. Μία πέστε. Όλες. Άρα χάνουνε βάρος. Όλες. Αυτό το βάρος που πάει. Κοιτάξτε. Είναι απειροελάχιστο. Ο βασικός να μας μαθαίνουν στο σχολείο, μη μας τρελάνε τώρα. Τα μαθαίνουν αυτά τα παιδιά στο σχολείο.
Αφήσουμε λίγο να δούμε για να μπορούμε να κρίνουμε. Όταν λέει χοντράδες όμως, με συγχωρείτε, όταν λέει χοντράδες, δεν γίνεται να μην διαβάσουμε. Θα παρεύουμε μετά. Εντάξει, ο κύριος Τριανταφύλου ωραία, τα πειράματα είναι ωραία, αλλά στην ερμηνεία λέει χοντράδες. Με συγχωρείτε. Να τελειώσει τη διαδικασία. Ακόμα και αυτή η περίφημη θεωρία της σχετικότητας του Αϊνστάιν κλονίζεται με τις νεότερες έρευνες στο CERN και αλλού, όπως τελευταία στο Πανεπιστήμιο του Delft στην Ολλανδία, όπου πιστοποιούν ότι υπάρχουν σωματίδια που κινούνται με ταχύτητα μεγαλύτερη από αυτή την ταχύτητα του φωτός. Και γνωρίζετε ότι αυτά που λέω δεν είναι χοντράδες, όπως ατυχώς είχε αναφέρει ένας κατά τα άλλα σεβαστός για το παρελθόν του πρώην ερευνητής του Εκεφέ Δημόκριτος.